Αγάπησα όλα αυτά που με τραβάνε έξω από το ρεύμα. Χωρίς να νιώσω ενοχές, πίσω κρατιέμαι, δεν μου πάει να κρατάω πισινές. Γενιά του 90 που μαζεύει αποσκευές, που τη βγάζει τσίμα-τσίμα και χάσευει συσκευές. Το νου μοιράζουν το θάνατο παντού, κι αρκεί να μην φοράς τη στάμπα του κανονικού. Κάποιοι ψάχνουν ελπίδα να πιαστούν σε κράτη πρόνοιας, κι άλλοι ζουν την κόλαση στο τμήμα της Ομόνοιας. Χωρισμένο το τοπίο, μα δεν φταίνε τα παιδιά στο χωρίς μέλλον θρανείο. Έχουμε μάθει ότι τρομάζει να αισθανόμαστε οικείο. Γράφω εδώ απ' το Α Αθηνών τρελοκομείο κενό, ενώ τριγύρω χώρος μου περισσεύει. Δεν χωράει πουθενά όποιος ξέρει να βραπετεύει. Τι συνέβη και δεν βλέπεις τι ακριβώς σε σημαδεύει. Τι είναι αυτό που σε μαγεύει όσο σε παγιδεύει. Κάθε βράδυ μου υπόσχομαι πολλά, μα κάθε μέρα ισοπεδώνω τα διπλά στα τυφλά. Έβγαλε στόμα και φωνή η γειτονιά. Τώρα πια έχεις χιλιάδες λόγους για να μην κοιμάσαι καλά. Αυτή είναι η φάση, ανάποδα πάντα από κάθε τάση. Πάντα αντίθετη τροσιά, πες στο ρουφιάνο να κοπιάσει. Πες πως είμαστε όλα σαν δεν έχουμε ξεχάσει. Πως είμαστε όσα έχουν διαταράξει την τάξη. Ναι, χωρίς την άδεια κανενός, εμείς θα κάνουμε το μέλλον να μας γράψει στο βιβλίο του. Κάτω απ' τη μάσκα του ο κόσμος αυτός, ένας αιμόδιψης που κρύβει καλά το προσωπείο του. Λέω, χωρίς την άδεια κανενός, εμείς θα κάνουμε το μέλλον να μας γράψει στο βιβλίο του. Δεν το χρωστάμε πουθενά έτσι κι αλλιώς, ότι λατρέψαμε στον κόσμο ήταν πάντα εναντίον του. Μου είπα ότι σε πείσμο σε αγάπα, κι από τότε φυλάω τους δαίμονες μου στην τουλάπα. Ότι αποφεύγεις κάποτε θα σου σκάσει στη μάπα, και το ξέρω καλά, 32 χρόνια γεμάτα. Δεν γνώρισα οικογένεια πρότυπο, ποτέ δεν είχα. Κι όσα νόμιζα χαμένα μες στο ραπ τα βρήκα. Από ανήλικος δουλεύω, το έχω μάθει πια το πείμα. Δεν με συγκινούν τα φράγκα, ούτε με πείθει η βιτρίνα. Δεν με νοιάζει αλήθεια ή ψέματα, με νοιάζει που αλήθεια κόσμες έμαθα και τρέφεσαι με αθώο αίμα. Γιατί φοβάσαι ότι δεν καταλαβαίνεις και χτυπάς ότι απλά σου μοιάζει πιο αδύναμο από σένα. Παράγεις είδωλα να έχουνε με κάτι μεγάλο να φανατίζονται τα πιονιά. Δεν βρωμάνει πόλεις, μα βρωμάει η κολόνια. Αυτή που κάνει τα σαλόνια, φυλακές όσο μακώνουνε σακόνια. Ναι, κι ακόμα ένα μου το χειμώνα. Λασπί στο θώρακα και στο μυαλό κοτρώνα. Καταναλώνω φρίκες μου κατά κανόνα, ενώ με πνίγουνε επιθυμίες κι ασφυξιογόνα. Πάει καιρός που πήρα θέση, κι ας το ξέρω πως για να ακουστώ θα έπρεπε μάλλον να είμαι στη μέση. Μα τιμή μου να είμαι αυτό που δεν αρέσει γενικά, αυτό που προκλητικά πάντα θα αρνείται να χωρέσει. Χωρίς την άδεια κανενός, εμείς θα κάνουμε το μέλλον να μας γράψει στο βιβλίο του. Κάτω απ' τη μάσκα του ο κόσμος αυτός, ένας αιμόδιψης που κρύβει καλά το προσωπείο του. Λέω, χωρίς την άδεια κανενός, εμείς θα κάνουμε το μέλλον να μας γράψει στο βιβλίο του. Δεν το χρωστάμε πουθενά έτσι κι αλλιώς, ότι λατρέψαμε στον κόσμο ήταν πάντα εναντίον του. Ότι λατρέψαμε στον κόσμο ήταν πάντα εναντίον του. Ότι λατρέψαμε στον κόσμο ήταν πάντα εναντίον του. Ήταν πάντα εναντίον του. Καλησπέρα. Μόλις ακούσαμε το εναντίον του ήρωα σε δική του παραγωγή φυσικά. Και όπως πολύ καλά καταλάβατε, σήμερα έχουμε τη χαρά και τη τιμή να έχουμε κοντά μας ένα ακόμη podcast του Inflamen, τον ήρωα. Γεια χαρά Σπύρο, θα ήθελες να μας πεις δύο λόγια για σένα? Γεια χαρά, εγώ είμαι ο Σπύρος, το καλλιτεχνικό μου όνομα είναι Ήρωας. Κατάγομαι από την Καβάλα, τα τελευταία χρόνια ζω στην Αθήνα και ασχολούμαι με το ραπ και με το πολιτικό αντιεμπορευματικό ραπ τα τελευταία περίπου 12 χρόνια. Το όνομα Ήρωας, πώς προέκυψε, τι σημαίνει για σένα? Πλέον δεν μ' αρέσει πολύ. Προέκυψε όταν ήμουν μικρός και γύρω στα 14-15 που είχα κάνει τα πρώτα μου βήματα να γράφω μουσική. Κάπως είχε προκύψει, αν θυμάμαι καλά, σε μια εθνική επέτειο, τώρα δεν θυμάμαι, 25 Μαρτίου, 28 Οκτωβρίου, κάτι τέτοιο, έβλεπα τηλεόραση και μιλούσαν όλοι, ξέρω εγώ, νομίζω ήταν 25 Μαρτίου, και αναφερόταν πάρα πολύ η λέξη ήρωας και εγώ στο μυαλό μου τότε το παιδικό είχα ότι γιατί ρε παιδί μου οι ήρωες ιστορικά να είναι αυτοί που έχουν σφαγιάσει κόσμο, που έχουν κατακτήσει αου.
μπορεί να είναι ο καθένας μας. Ας πούμε, μπορώ να είμαι και εγώ. Ναι. Αυτό. Και έτσι προέκυψε. Δηλαδή εφηβικό, παιδικό, Ναι, οκ, cool. Θα ήθελα να το αλλάξω, αλλά δεν έχω δώσει ποτέ σημασία. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε το κομμάτι «Ανομία» από τον δίσκο Fata Morgana. Ένα θείο με λαμφάνεις, με λαμφάνεις. Ένα θείο με λαμφάνεις. Ένα θείο με λαμφάνεις. Που με βρίσκεις, που με χάνεις εδώ. Να σαποτάρω κυματομορφές. Μιλάνε οι ματιές. Περνάνε οι ώρες κι ήδη νιώθω σαν να γράφω το χθες. Πάρτε πόδι αναμάρτητη, το ξέρουμε καλά το πετροπόλεμο. Ξέρουμε καλά το τι σημαίνει βία. Αν ανεβαίνουν οι παλμοί όσο σε ανεβάσουν όροφο. Όσο φλερτάρεις με του κόσμου τη μανία. Είναι βαρύ το κλίμα, βροχή και έλεγχος. Έχει οπαδούς και στείνει, γιορτή το έρευος. Πάνω στα μέτρα γυρνώ, πάνω στα μέτρα μου ξεσπώ. Αφού δεν έχεις επαφή μένεις ανεπαφός. Στάχτη, στον ουρανί σκοπίκα κι άχτη. Να μες στον κόσμο σας καριόλιδες αγκάθι. Στο πιο πετυχημένο αποτέλεσμα. Με βλάβη να προσπαθώ να γίνω βλάβη. Όλα γυρίζουν, όλα κινούνται κανονιστά. Όλα στο χάος τρέφουν αδυναμία. Όλα έχουν οριστεί να μείνουνε αόριστα. Κι εγώ να βρίσκω ειδονή στην ανομία. Όλα γυρίζουν, όλα κινούνται κανονιστά. Όλα στο χάος τρέφουν αδυναμία. Όλα έχουν οριστεί να μείνουνε αόριστα. Κι εγώ να βρίσκω ειδονή στην ανομία. Πετάω τα δάκρυα με σφεντόνα. Μήπως μαλάκα και συγκινηθείς απ' την εικόνα. Ότι με κάνει να μισώ το έχω κρυψώνα. Και μισείς αρκετά για να βγάλω το χειμώνα. Ακούς, δεν αντικρίζουν ουρανό. Το βλέμμα σηκωμένο, μα το πλάνο κενό. Λίγοι αναμειχνύουμε ταχύτητα με φρίκη διαδύο. Στο τέλος ό,τι θέλει ας βγει. Τι στο πιάλο, πριν από λίγο είχα δυο χαρτιά λευκά. Τώρα μπροστά μου ένα γεμάτο τώρα. Ανυπομονά, θλιμμένο μου Σαββάτο. Πιανού την ανασφάλεια, φοράς για καμουφλάζ. Μου κόβουν τα φτερά, μα βγάζω νέα. Γυμνός υπολογίζω τα μποφόρ στην προκυμαία. Ολόκληρος ο κόσμος καίγεται κι εγώ καυλώνω με τη θέα. Ένα τσιγάρο στην υγειά μου που να πέσει αυλαία. Κατηγορούνται τα όνειρά μας κι αναβάλλονται. Σαν τσακάλια στα πίσω φρανία που αποβάλλονται. Γίνονται ψιθυροί τα πιο μεγάλα λόγια που ακούγονται. Όταν ανθρώπινοι κύκλοι εφάπτονται. Κλινικές, ηλεκτροφόροι αθένες εφορίες. Και με πινακίδες νέων φαγάδικα. Αυτή η πατρίδα σου μοιάζει με ζωγράφια. Μα είναι φτηνή σαν προσφορά στα πρωινάδικα. Όλα γυρίζουν, όλα κινούνται κανονιστά. Όλα στο χάος τρέφουν αδυναμία. Όλα έχουν οριστεί να μείνουνε αόριστα. Κι εγώ να βρίσκω ειδονή στην ανομία. Όλα γυρίζουν, όλα κινούνται κανονιστά. Όλα στο χάος τρέφουν αδυναμία. Όλα έχουν οριστεί να μείνουνε αόριστα. Κι εγώ να βρίσκω ειδονή στην ανομία. Και που λες είμαστε σύνολα, σύνολα στιγμών, σύνολα σημείων, σύνολα κυτάρων και συμπεριφορών, σύνολα χημικών αντιδράσεων, σύνολα ψηφίων. Είμαστε σύνολα λαθών, στιβαγμένων επιλογών. Σε κέντρα αναμονής είμαστε σύνολα σχημάτων, σύνολα μαχών. Γι' αυτό το νου σου να έχεις μην αφαιρεθείς. Όλα γυρίζουν, όλα κινούνται κανονιστά. Όλα στο χάος τρέφουν αδυναμία. Όλα έχουν οριστεί να μείνουνε αόριστα. Κι εγώ να βρίσκω ειδονή στην ανομία. Όλα γυρίζουν, όλα κινούνται κανονιστά. Όλα στο χάος τρέφουν αδυναμία. Όλα έχουν οριστεί να μείνουνε αόριστα. Κι εγώ να βρίσκω ειδονή στην ανομία. Θέλεις να μας πεις πότε ξεκίνησες και πώς αποφάσισες να ασχοληθείς με τη ραπ? Έτσι, ποιο ήταν το καταλυτικό γεγονός που σε όθησε να πεις, ξέρω εγώ, θα επικοινωνήσω τις ιδέες μου, τα συναισθήματά μου, Ναι. μέσω αυτής της ραπ? Όπως σου είπα, ήταν γύρω στα 14 ή 15 χρονών ήμουνα. Άκουγα ήδη αρκετά χρόνια ραπ, μ' άρεσε πολύ. Τώρα η αφορμή, δηλαδή το πρώτο κομμάτι που είχα γράψει, ήταν για έναν φίλο μου που είχε αυτοκτονήσει και έτσι λίγο το προφανώς συναισθηματικό κομμάτι, αλλά αυτό μάλλον ήταν το εναρκτήριο. Μάλιστα.
Και είπες ήδη έτσι πολιτικοκοινωνικός στίχος, αυτοοργανωμένη μουσική. Θα ήθελες να μας πεις λίγο τη γνώμη σου πάνω σε αυτό και γενικά πώς βλέπεις την αυτοοργανωμένη αντιεμπορευματική μουσική στην Ελλάδα? Ναι, εγώ ξεκίνησα να ασχολούμαι πιο πολύ με το πολιτικό ραπ, ας πούμε, όταν μετά πήγα πανεπιστήμιο, ήμουν φοιτητής, μπλέχθηκα στα κινήματα του τότε, του 2006. Προφανώς, εφόσον κάνουμε ραπ και αποτυπώνουμε την καθημερινότητά μας, η καθημερινότητά μου ήταν το κίνημα, οπότε άρχισα να αποτυπώνω περισσότερο κινηματικά πράγματα και πολιτικά, γιατί τότε ανέπτυσα το πολιτικό μου είναι, ας πούμε. Τώρα το πώς το βλέπω, θεωρώ ότι έχει παίξει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο γενικά για το κίνημα, για την εμπορευματική μουσική, η οποία κρατάει στην Ελλάδα, όχι στο ραπ, στο punk κυρίως, αρκετά χρόνια. Και τότε περίπου το 2007-2008 και μετά ξεκίνησε να μπαίνει και το ραπ σε αυτό το πράγμα. Στην αρχή ήταν πολύ λίγοι, ήμασταν πολύ λίγοι, εξελίχθηκε, αναπτύχθηκε, γέμισε με κόσμο, ακόμα έχει πολύ κόσμο. Το θεωρώ πάρα πολύ βασικό, γιατί όπως θέλουμε να ανταγωνιστούμε γενικά τον καπιταλισμό, ένα κομμάτι του καπιταλισμού είναι και η διασκέδαση, είναι και η έξοδος, είναι και η συναυλία, είναι και όλα, και είναι χρέος του χώρου να το κάνει και με τους δικούς του όρους. Ναι, συμφωνώ μαζί. Και σίγουρα πέρα από το ότι είναι χρέος, κουβαλάει και όλα τα χαρακτηριστικά που θέλουμε εμείς, δηλαδή το πώς συναντιόμαστε, το πώς μιλάμε, το πώς γνωριζόμαστε, το πώς φλερτάρουμε. Όλα αυτά μπορούν και καλό είναι να γίνονται στους δικούς μας όρους και στους δικούς μας χώρους. Στα ραντεβού πιστώνεις κάμα απότομα. Στα ραντεβού πιστόλης κάμα απότομα. Εδώ μετράει ότι αντέχει, όχι το όνομα. Το χρόνο άμα μπορούσα θα το σκότωνα. Να είχα δύο καρδιές, να είχα χιλιά μικρόφωνα. Στα ραντεβού πιστόλης κάμα απότομα. Εδώ μετράει ότι αντέχει, όχι το όνομα. Το χρόνο άμα μπορούσα θα το σκότωνα. Να είχα δύο καρδιές, να είχα χιλιά μικρόφωνα. Ναι, από το άσυλο της τρελάς, 10 εκατομμύρια στοιχεία της ίδιας καρτέλας. Νοικοκυρέοι αναφωνούν στον καναπέ τους, διπλωμένοι από τα στερητικά της καραμέλας. 1-2, τσεκάρω την επικοινωνία. Γεννημένοι λέμαρχοι για ό,τι προκαλεί ταχυπαλμία. Το να σου μιλάω και να μην νιώθεις είναι βία. Ρουφιάνι μες στην τσέπη, θυμηρία στη γωνία. Έλα στάσου κοντά, αν το στομάχι σου βαστάει. Μη ρωτάς το πότε λύγει, θα το πάμε όσο κρατάει. Το σύστημα δεν λέει να με χωνέψει, με μασάει. Μυρίζει πόλεμο η γη κι όσο γυρνάει. Βρωμάει, αυτοκαταστροφή σε παγωμένα κτίρια. Παράσταση που κόβει την ανάσοχη εισιτήρια. Ποινικά μητρώα, δικογραφίες, διαβατήρια. Που χτίσαμε από ασφάλεια και από σοφρονιστήρια. Στα ραντεβού πιστόλης κάμα απότομα. Εδώ μετράει ότι αντέχει, όχι το όνομα. Το χρόνο άμα μπορούσα θα το σκότωνα. Να είχα δύο καρδιές, να είχα χιλιά μικρόφωνα. Στα ραντεβού πιστόλης κάμα απότομα. Εδώ μετράει ότι αντέχει, όχι το όνομα. Το χρόνο άμα μπορούσα θα το σκότωνα. Να είχα δύο καρδιές, να είχα χιλιά μικρόφωνα. Όποιος με ξέρει, ξέρει. Όλοι οι υπόλοιποι υποθέσεις και εικασίες ή απλά ό,τι συμφέρει. Θα το γράφω σω ακόμα το στυλό μου είναι νηστέρι. Με τα πουλο, ποτέ δεν κυνηγούσα κάποιο αστέρι. Γαμώ το μεγαλώνω και η ρουτίνα είναι κατάρα. Δουλειά σε μια καρέκλα, 3 καφέδες και τσιγάρα. Μαλακισμένες γνώμες από τον κάθε Ελληνάρα. Που είναι μάτσο στο σπίτι μας το αφεντικό γαργάρα. Σου είχα πει πως θα το ζήσω στο κόκαλο. Με ένα ψέμα να έχω να πιστεύω και ένα ρόπαλο. Την πτώση τη συνήθισες αλήθεια, όμως κόφτω. Αφού δεν σε κάνει αλάνι πια, σε κάνει κόπανο. Μην περιμένεις συνοχή, είμαστε πολύπλοκοι. Ταυτόχρονα φορμές, λάθη λόγοι και αντίλογοι. Αντιστροφή σε όποια στροφή κι αν θες να πάρεις. Δεν είσαι ό,τι ζεις, έχεις γίνει ό,τι ποστάρεις. Στα ραντεβού πιστόλης κάμα απότομα. Εδώ μετράει ότι αντέχει, όχι το όνομα. Το χρόνο άμα μπορούσα θα το σκότωνα. Να είχα δύο καρδιές, να είχα χιλιά μικρόφωνα. Στα ραντεβού πιστόλης κάμα απότομα. Εδώ μετράει ότι αντέχει, όχι το όνομα. Το
Το χρόνο άμα μπορούσα θα το σκότωνα. Να είχα δύο καρδιές, να είχα χιλιά μικρόφωνα. Είπες πριν από λίγο ότι γενικά αυτό ξεκίνησε και όλα από τα φοιτητικά σου χρόνια. Θέλεις να μας πεις, εννοώ για τον κόσμο βασικά που το ακούει τώρα αυτή τη στιγμή, σε ποιες πόλεις ήσουν, γιατί λέμε Ελλάδα, αλλά ήσουν σε διαφορετικές πόλεις της Ελλάδας. Εγώ ήμουν στη Θεσσαλονίκη, δηλαδή φοιτητής πήγα στη Θεσσαλονίκη και έμεινα από το 2005 μέχρι το 2016 ήμουνα στη Θεσσαλονίκη. Εκεί δηλαδή έκανα ό,τι έκανα τα αρχικά μου χρόνια μέχρι και τα πρόσφατα. Και τώρα Αθήνα. Τώρα Αθήνα σταθερά, ναι. Ωραία. Θέλεις να μας πεις τότε για την Αθήνα, τώρα που μιλάμε, να μας πεις δύο λόγια για το πώς βλέπεις τα πράγματα. Βλέπουμε εδώ πέρα την επίθεση στις καταλήψεις, καταστολή, όλη αυτή η τρέλα με την πανδημία, το προσφυγικό. Έτσι δύο λόγια για το πώς βλέπεις την κατάσταση αυτές τις μέρες στην Αθήνα, λοιπόν. Στην Αθήνα. Όπως παντού, έτσι και εδώ, προφανώς ο καπιταλισμός έχει αρχίσει να τρίζει στα θεμέλια του. Δεν ξέρω βέβαια αν αυτό θα καταφέρουμε να το κάνουμε κάτι ή όχι. Είναι αρκετά δύσκολα, ειδικά την τελευταία περίοδο με την επίθεση που δέχεται το αντιεξουσιαστικό αναρχικό κίνημα από το κράτος. Εγώ νομίζω ότι πρώτη φορά στη ζωή μου θυμάμαι τόσο κατά μέτωπο επίθεση, δεν έχει ξαναυπάρξει, με τόσες απανωτές εκενώσεις καταλήψεων, τόση σκληρή καταστολή, τόσες συλλήψεις, τόσα. Ευελπιστώ και προσπαθώ να είμαι κάπως αισιόδοξος ότι όλο αυτό το πράγμα θα συσπυρώσει τον κόσμο. Θα το βγάλει λίγο από τη λούπα που είχαμε πέσει τα τελευταία χρόνια επί ΣΥΡΙΖΑ, που κάπως δεν ήταν καλύτερα τα πράγματα προφανώς, αλλά πολλοί κόσμος είχε γυρίσει στο σπίτι του, τον οποίο εντάξει προσωπικά δεν τον αδικώ, ο καθένας για τους δικούς του λόγους, μπορώ πολιτικά και κοινωνικά να το αναλύσω, αλλά δεν θέλω να κατηγορώ τον καθένα. Αυτό. Ελπίζω ότι όλο αυτό το πράγμα θα ξανασυσπυρώσει τον κόσμο και είναι καιρός να ξαναγεννηθεί αυτό το κίνημα του δρόμου που υπήρχε κάποτε και πρέπει να υπάρχει και τώρα σίγουρα και πιο δυνατό από ποτέ. Ναι, σαφέστατα. Πάμε λοιπόν τώρα να ακούσουμε ένα από τα αγαπημένα μου κιόλας κομμάτια του δίσκου Φάτα Μοργκάνα, που είναι η συνεργασία με τον οπλιστή «Τα λόγια που μισείς». Περισσότεροι θα πούνε μπορεί κι πέρυσι περισσεύουν σε ένα κολλοστενό τυχαίο. Αναγκαία η συνέπεια στην υποδοχή. Βάλαμε κάποιον που τα λέει ωραία και έχει ταλέντο. Να τον κάψουμε τον πίνακα, ζητούσαν γκρι. Η στεναγμή κατά απ' τη γέφυρα σε Πανβενετία. Ή στον κορυδαλό ένα στίχος μέσα στη φυλακή που έγραψε κάποιο στοιχεία πριν ξεκινήσει απεργία. Εχθές αργά το βράδυ αναστενάξαν τα τουβάρια. Είναι λούκι το χαμίδι, το σκοτάδι. Μια φωνή στο δωμοκό κι απ' την Κασάνδρα ένα σημάδι. Να θυμίσει πως ο νους δεν χωράει σε πηγάδι. Δεν φυλακίζεται, είναι σαν να κρύψετε. Πασχίζετε σε στίβες, λεπτά μοιάζουνε μήνες. Γυμνό κορμί πίσω από κάγκελα λεπίδες. Αγκαλιά το κενό και μια αγάπη που δεν είδες ποτέ. Είπες απόψε μπορεί. Για να κατέβεσαι με λόγια που μισείς, ενώ οι άλλοι πεθαίνουν στην πρώτη πράξη. Σιωπή και μετάκρο του βόλου. Έχει το νου σου στο παιδί, γιατί κατά δολοφονεί και δολοφόνοι όπως πάντα ήταν Τα μπάτσι. 15 δικά μας σχεδόν οι τρεις και ο παρά. Ένα ηχείο στη μέση και χιλιά άτομα απ' έξω. Βάλαμε μαύρες σημαίες κι όλοι φοράνε γυαλιά. Με του γελίου τη φάτσα να με προσέχεις μην πέσω. Η γειτονιά έχει φυλακές και μια δασκάλα στον τρίτο που το Δεκέμβρη δεν μπορεί γιατί μυρίζει φωτιά. Να παππού στο ισόγειο, 100 λάμια στον πρώτο κι όλοι φωνάζουν πως οι μπάτσοι σκοτώνουν παιδιά. Πάνω στον τοίχο χαρακές όσο φεύγουν μέρες κι ονόματα παιδιών που τζογαράν με σφαίρες. Μουτσούρα, στο πέντα καθαρό σας καμφά που αποτυπώνει καθαρά τα βρωμικά σας μυαλά. Είπαμε απόψε να ποντάρουμε στο τίποτα διπλά. Απόψε τα μπορεί να μην μας φαίνονται αρκετά. Κι είναι δίπλα σου αυτοί που παρασύρθηκαν στη δίνη. Μ' αρνείσαι να κοιτάξεις με τυχόν και βρεις ευθύνη. Είπες απόψε μπορεί. Για να κατέβεσαι
κατέβεσαι με λόγια που μισείς, ενώ οι άλλοι πεθαίνουν στην πρώτη πράξη. Σιωπή και μετάκρο του βόλου. Έχε το νου σου στο παιδί, γιατί κατά δολοφονεί και οι δολοφόνοι όπως πάντα ήταν Τι μπάτσι. ρωτάει αν αξίζω αυτό που ζω τελικά. Κι εγώ απαντάω δυστυχισμένος πως τη βλέπω φιλικά. Πριν τα 19 δικιά μας, τώρα συντηρητικά. Με ένα πρώην μαλάκα και έναν νυν φουκαρά. Τραβά να πάρει στους δικούς μου μια μεγάλη αγκαλιά. Και πως τους αγαπώ να πεις γιατί έχουν ιδανικά. Γίναμε αυτό που μισούνε κάτι μεγάλα παιδιά. Που έχουνε δίψα για ζωή και τίγκα ψυχολογικά. Και θα έρθει η ώρα που η σιωπή θα κάνει κρότο. Για μερικά μπορεί ένα φέλο και ένα γαμότο. Μια ελπίδα τυφλή που στα πυρό δεν πιάνει τόπο. Για μια γεύση πικρή, κάποιο όνειρο μπουρλότο. Να φέρει το ξημέρωμα νωρίς. Θα φορέσουμε όλοι μας τα σκούρα, τα καλά μας να μας δεις. Θα έχουμε στην τσέπη φως, ρυθμό να πάρει ο θυμός. Ακριβώς στην ευθεία της βολής. Μπορεί, είπες απόψε μπορεί. Για να κατέβεσαι με λόγια που μισείς, ενώ οι άλλοι πεθαίνουν στην πρώτη πράξη. Σιωπή και μετάκρο του βόλου. Έχε το νου σου στο παιδί, γιατί κατά δολοφονεί και οι δολοφόνοι όπως πάντα ήταν μπάτσι. Μπορεί, είπες απόψε μπορεί. Για να κατέβεσαι με λόγια που μισείς, ενώ οι άλλοι πεθαίνουν στην πρώτη πράξη. Σιωπή και μετάκρο του βόλου. Έχε το νου σου στο παιδί, γιατί κατά δολοφονεί και οι δολοφόνοι όπως πάντα ήταν μπάτσι. Μπορεί, είπες απόψε μπορεί. Σιωπή και μετάκρο του βόλου. Έχε το νου σου στο παιδί, γιατί κατά δολοφονεί και οι δολοφόνοι όπως πάντα ήταν μπάτσι. Λοιπόν, για το προσφυγικό, θεωρώ ότι δεν χρειάζεται να αναλύσουμε το ποιοι δημιουργούν τους πρόσφυγες, τους μετανάστες και όλη αυτή την κρίση, η οποία κρίση υπάρχει, είναι δεδομένο. Το ζήτημα με την Ελλάδα είναι ότι ευτυχώς υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος είναι αλληλέγγυος προς τους μετανάστες και η αντίθετη πλευρά θεωρώ ότι είναι λιγότερη σε μάζα, μπορεί να είναι πιο συγκεντρωμένη σε κάποια μέρη, π.χ. σε νησιά, αλλά ως κοινωνία, στη βάση της κοινωνίας, όχι θεσμικά, θεωρώ ότι υπάρχει πολλής κόσμος που στέκεται αλληλέγγυος και μπορεί να συμμετέχει σε πράγματα υποστήριξης των προσφύγων και των μεταναστών. Η στάση του κράτους προφανώς είναι αυτή που θα ήταν, ενώ έχουμε μια τελείως δεξιά κυβέρνηση. Ψάχνουν ξυλαστήρια θύματα και μια τέτοια μάζα κόσμο που είναι οι πρόσφυγες είναι το πιο εύκολο για να κατηγορηθεί για πάρα πολλά πράγματα, να χρησιμοποιηθεί για πάρα πολλά πράγματα και ούτω καθεξής. Λοιπόν, σχετικά με την πανδημία και τον κορονοϊό τώρα, χωρίς να μπαίνω σε καμία διαδικασία αμφισβήτησης ή υποστήριξης της ύπαρξής του και κατά πόσο υπάρχει, κατά πόσο είναι επικίνδυνο κλπ. Εμένα αυτό που με ενδιαφέρει είναι η διαχείριση που γίνεται σε αυτό το πράγμα, σε αυτή τη χώρα, η οποία είναι τελείως λάθος και τελείως απάνθρωπη και χωρίς νόημα βασικά. Και όπως είπα πριν, πάντα στον καπιταλισμό και στην εξουσία βολεύει να βρίσκει αφορμές για να πετυχαίνει το πρόγραμμα που θέλει. Και αυτή τη στιγμή ο κορονοϊός μπορεί και είναι αφορμή για πάρα πολλά πράγματα που συμβαίνουν, όπως π.χ. καταστολή στις πλατείες, η διάλυση λίγο του κοινωνικού γίγνεσθε της Αθήνας και της Ελλάδας, αλλά της Αθήνας περισσότερο, τα εργατικά που γίνεται χαμός και κανένας δεν μιλάει γιατί όλα υπάγονται κάτω από την ομπρέλα του κορονοϊού, τα εκπαιδευτικά, σε όλους τους τομείς το κράτος αυτή τη στιγμή εξαπολύει μια επίθεση με πρόσχημα τον κορονοϊό.
Μέσα στην πόλη γιορτάζουμε, μέσα στην πόλη πεθαίνουμε. Εδώ που ο ένας πατάει τον άλλον και με το ζόρι ανασένουμε. Γυρνάμε στο κέντρο της πόλης, Πατησίων, Μπενάκια, Ραχώδης. Κι ό,τι συμβαίνει το κάναμε στίχο και το τραγουδάμε για να έχεις να νιώθεις. Μέσα στην πόλη γιορτάζουμε, μέσα στην πόλη πεθαίνουμε. Εδώ που ο ένας πατάει τον άλλον και με το ζόρι ανασένουμε. Γυρνάμε στο κέντρο της πόλης, Πατησίων, Μπενάκια, Ραχώδης. Κι ό,τι συμβαίνει το κάναμε στίχο και το τραγουδάμε για να έχεις να νιώθεις. Ψήσου να βγεις, αν κάτσεις μέσα μπορεί να πεθάνεις. Έλα σου λέω θα δεις, μόνο αν το ζεις θα μάθεις τι χάνεις. Σας στήσαμε, ότι ήταν να ζήσουμε λίγο πως το ζήσαμε. Αν ψηθείς παρετήλ, αν πάλι όχι κομπλέτα μιλήσαμε. Αυτό μας έχει μείνει, μια τυπική επαφή, αυτή είναι η πόλη μας. Μια κουβέντα καινή συναισθήματα πρωτοφανή και το μόνιμο ζόρι μας. Μια ανάσα κοφτή, μια καυτή, μια ματιά μέσα στο πορτοφόλι μας. Κι όσο ανοίγουν τα θέλω μας, τόσο στενεύουν οι χώροι μας. Λένε για στόχους και πρότυπα οι στόχοι. Κι μπάτσι με τα κράνη και τα τζόκι. Ανατριχύλα στην ιδέα του ασύρματου. Γι' αυτό δεν παίζαμε ποτέ με walkie-talkie. Ζούμε να δούμε να καταρρύπτει το μύθος. Άλλο το να έχεις ηθική κι άλλο το ήθος. Με πιάνουν τα πολιτισμικά μου συνήθως. Μα τελευταία νιώθω μόνος μόνο μες στο πλήθος. Κι όλοι βροντάμε στην πόρτα του κουφού. Καθυλωμένοι σε παραγωγές και φου. Με το στόμα αλλά όχι με το πείσμα του ροφού. Κι ο μόνος που μπορώ να εμπιστευτώ είναι ο κοφού. Καταδικασμένοι στο περιθώριο, άγχος σταμένο και στο τελευταίο μόριο. Ορκισμένοι εχθροί του νοικοκυρέου. Κακόφημοι και κρύοι σαν το σανατόριο. Μέσα στην πόλη γιορτάζουμε, μέσα στην πόλη πεθαίνουμε. Εδώ που ο ένας πατάει τον άλλον και με το ζόρι ανασένουμε. Γυρνάμε στο κέντρο της πόλης, Πατησίων, Μπενάκια, Ραχώδης. Κι ό,τι συμβαίνει το κάναμε στίχο και το τραγουδάμε για να έχεις να νιώθεις. Μέσα στην πόλη γιορτάζουμε, μέσα στην πόλη πεθαίνουμε. Εδώ που ο ένας πατάει τον άλλον και με το ζόρι ανασένουμε. Γυρνάμε στο κέντρο της πόλης, Πατησίων, Μπενάκια, Ραχώδης. Κι ό,τι συμβαίνει το κάναμε στίχο και το τραγουδάμε για να έχεις να νιώθεις. Μέσα στο χάος κανείς, πίσω από το φόβο μπορείς. Κάτω από τη σκόνη υπάρχει ένας κόσμος να ζήσουμε μόνο εμείς. Όλοι μετά της φυγής, όλοι της τελευταίας στιγμής. Γαμιέται το είδος σου άνθρωπε, φωνάζω απ' την άκρη της γης. Πλήθη ανέστητα, φυλακισμένα σε κανόνες η Αθήνα. Βρωμάει από φερομόνες και αίσθηκτα. Μπορεί να φάγαμε τη φόλα, μα δεν φάγαμε ποτέ μας απ' τα έτοιμα. Πάνω στο βέρμα μου και έτοιμα, κάθε πληγή μου κι από ένα συναίσθημα. Είπα, θα το πάω όσο με πάει, μέχρι να πέσω ή ώσπου να χάσω το μέτρημα. Έχουμε πείσμα να γίνουμε τείχος απέναντι από το καιρό. Μέσα στο θόρυβο κάπου θα βρω το κενό για να έρθω πιο κοντά να σου πω. Νιώθω ελεύθερος κάθε φορά που βλέπω να γίνεται στάχτη το εγώ. Ήρθαμε απόψε να βάλουμε φόκο, να κάψουμε τον ουρανό. Το φόβο κοιτάμε κατάματα, βάζουμε ρούχα κατάλληλα. Και προσπερνάμε τις κάμερες για να μας χάνουν μετά τα δικάβαλα. Περνάμε επεισόδια και φρίκες, μα φτιάχνουμε εμείς τις συνθήκες. Όμως το δέντρο για να ψηλώσει μέσα στο χώμα χρειάζεται ρίζες. Με συγχωρείς, άμα μπορείς, κάνε πιο κι να χαρείς. Είτε θα κάνεις πιο κι να ανασάνουμε, είτε θα φύγεις με λόγια χωρίς. Χώρος που διεκδικείς, δρόμοι που φτιάχτηκαν να περπατάμε εμείς. Μέσα στην πόλη γιορτάζουμε και το μοιράζουμε, αυτό είναι θέμα αρχής. Μέσα στην πόλη γιορτάζουμε, μέσα στην πόλη πεθαίνουμε. Εδώ που ο ένας πατάει τον άλλον και με το ζόρι ανασένουμε. Γυρνάμε στο κέντρο της πόλης, Πατησίων, Μπενάκια, Ραχώδης. Κι ό,τι συμβαίνει το κάναμε στίχο και το τραγουδάμε για να έχεις να νιώθεις. Μέσα στην πόλη γιορτάζουμε, μέσα στην πόλη πεθαίνουμε. Εδώ που ο ένας πατάει τον άλλον και με το ζόρι ανασένουμε. Γυρνάμε στο κέντρο της πόλης, Πατησίων, Μπενάκια, Ραχώδης. Κι ό,τι συμβαίνει το κάναμε στίχο και το τραγουδάμε για να έχεις να νιώθεις. Μάλιστα, θέλεις να πάμε λίγο τώρα στο μουσικό κομμάτι και να μας πεις για το πρόσφατο CD που έχεις βγάλει, το τελευταίο βασικά CD που έχεις βγάλει, να το θέσω σωστά, το Fata Morgana. Ναι. Αυτό το CD το έβγαλα τον Οκτώβριο του 2018, το οποίο είχα αρχίσει να το γράφω πολύ παλιά, δηλαδή γύρω στο 2015. Είχα ξεκινήσει να γράφω κάποια πράγματα, τότε ήμουνα στη Θεσσαλονίκη, ήμουνα σε μια περίοδο όχι και τόσο παραγωγική, έως καθόλου παραγωγική. Και αργότερα όταν μετακόμισα στην Αθήνα, τροφοδοτήθηκα πάρα πολύ και από την πόλη σαν πόλη και από τον κόσμο που γνώρισα εδώ πέρα. Οπότε στο διάστημα 2017 με 2018 έγραψα όλο το δίσκο. Οι μουσικές είναι δικές μου εκτός από μία. Στο CD συμμετέχουν 3 φίλοι. Ηχογραφήθηκε στο στούντιο στο Pine Line Music Lab
το οποίο είναι φίλου και συντρόφου. Και αυτό, όπως πάντα, διανέμεται αυτοοργανωμένα και αυτόνομα από μένα, με ένα αντίτιμο συμβολικό. Αυτό. Από σένα δεν υπάρχει σε κάποια μέρη που μπορούν να το βρουν, ξέρω εγώ? Όχι, δεν υπάρχει. Okay. Δυστυχώς, σε αυτό ευθύνομαι εγώ, αλλά δεν υπάρχει. Οπότε επικοινωνούμε μαζί σου. Αυτό. Ή σε συναυλίες. Οπότε θέλεις να μας πεις για αν έχεις επόμενα project κατά νου και επίσης πώς μπορεί κανείς να σε βρει και να επικοινωνήσει μαζί σου για το οποιοδήποτε λόγο, ξέρω εγώ, για το CD, για κάποια συνεργασία, για οτιδήποτε βασικά. Ναι. Η επικοινωνία γίνεται από social media, Facebook και Instagram, μπορεί να με βρει οποιοσδήποτε. Τώρα επόμενα project, το μόνο που υπάρχει ένα πλάνο να γίνει είναι ένα project με το DNT, να κάνουμε από κοινού. Το οποίο δουλεύεται, είναι ακόμα στην αρχή του, δηλαδή στις συζητήσεις. Και από εκεί και πέρα θα βγάλω διάφορα κομμάτια single, χωρίς να υπάγονται σε κάποιο δίσκο. Αυτά. Και κυρίως τον τελευταίο καιρό ασχολούμαι πολύ με το producing και δίνω beats σε άλλους. Σε αρκετούς, τα οποία θα βγουν κάποια στιγμή σε κυκλοφορία. Αν δεν είσαι ανεβασμένα? Όχι ακόμα. Όχι. Θα βγουν σε δουλειές άλλων, απλά δίνω beats. Ωραία. Λοιπόν, Σπύρο, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Εγώ ευχαριστώ πολύ. Ναι, και για την υπέροχη συνέντευξη σήμερα. Θα τα πούμε πολύ σύντομα. Ελπίζω να συναντηθούμε κάπου και στο Inflamen όλοι μαζί. Θα χαρούμε πάρα πολύ και εμείς να ξαναμπορέσουμε να κάνουμε κάτι στη Γερμανία είτε στην Ελλάδα και να μπορέσουμε μετά από την καραντίνα να διοργανώσουμε κάποιο event, γιατί για μας είναι και σημαντικό, ας πούμε, να υπάρχει και μια ανταλλαγή. Οπότε με τώρα αυτή τη φάση που δεν ξέρουμε αν μπορούμε να ταξιδέψουμε, αν θα έχουμε ένα lockdown, αν μας επιτρέπουν τέλος πάντων. Αλλά θα χαρούμε πάρα πολύ να σε έχουμε και εμείς. Εννοείται και εγώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και για και εσάς που μας ακούσατε και στο Ιπανιδίν. Αλέμε. Ο χρόνος είναι τώρα, ο τόπος είναι εδώ. Μορφή να πάρει αυτό που νιώθουμε κοινό. Αυτό που σαν σκοπές κουβέντες μοιάζει παραμιλητό. Αυτό που το λένε πόνο, πείσμα, καύλα και θυμό. Είμαι στην επιφάνεια πάνω μαχαίρι και πάνω μου πληγή που θέλε πάντα να διαφέρει. Και είχε δίκιο εν μέρη. Ναι, ο καθένας ό,τι βλέπει ξέρει. Και όσα νόμιζε πως έμαθε φοβάται να προφέρει. Μπαίνω με ανάποδα τη μόνια στη λωρίδα. Τα χέρια μου στα μάτια και τα γκάζια μου σαν είδα. Μπορεί να φταίει αυτή στα πόδια μου αλυσίδα μας. Αυτό το παραμύθι θα λείπει μια σελίδα. Μοιάζουμε κάστρα, πολύ ορκιμένα. Παλιώτικο καλούπι βγάλμενα πάλι πάστα. Κι όταν η μέρα πάρει την πιο τρομαγμένη της κρυμάτσα, εμείς εκεί φορά και φάτσα. Κι αν έχουμε ένα μονάχα πολεμοφόδιο, είναι η καρδιά μας η τσαμπουκαλεμένη. Κόντρα στο καιρό, κόντρα σε κάθε εμπόδιο. Θα βγούμε νικητές κι ας έχουμε και χαμένοι. Κι αν έχουμε ένα μονάχα πολεμοφόδιο, είναι η καρδιά μας η τσαμπουκαλεμένη. Κόντρα στο καιρό, κόντρα σε κάθε εμπόδιο. Θα βγούμε νικητές κι ας πούμε και χαμένοι. Απέταξάμιν το ρομάτισμό, απέταξάμιν. Θα γίνουμε τροφή, γι' αυτό το ζούμε πιτροχάδιν. Γι' αυτό το ζούμε στα κλεφτά, όλα γύρω σιωπηλά. Μα δεν μπορώ να το βουλώσω το ρημάδι. Ψυχές αγωνισμένες από σίδερο και πέτρα. Απέναντι από το φόβο στέκονται στα 11 μέτρα. Το τραγουδούν οι φυλακές. Κοινότητες γίνονται βροχή να πλημμυρίσουν γείτονες. Κράτα μια λέξη, κράτα ένα σου νεύμα μυστικό, μη βγούμε κάρτα. Το σύστημα διψά για σάρκα. Δεν έχω μάρκα, μόνο το νου μου πάντα. Απόσταση να παίρνω από τα σκάρτα. Θέλει αγώνια σφιχτά, θέλει κι λίγη στα τα γόνατα. Όσο σε θέλουν να σε χαμηλά, κι ας πουν ότι τα βάζεις με θηρία. Θύμισε τους ότι το όνειρο είναι όνειρο και δεν ψάχνει αιτία. Κι αν έχουμε ένα μονάχα πολεμοφόδιο, είναι η καρδιά μας η τσαμπουκαλεμένη. Κόντρα στο καιρό, κόντρα σε κάθε εμπόδιο. Θα βγούμε νικητές κι ας πούμε και χαμένοι. Κι αν έχουμε ένα μονάχα πολεμοφόδιο, είναι η καρδιά μας η τσαμπουκαλεμένη. Κόντρα στο καιρό, κόντρα σε κάθε εμπόδιο. Θα βγούμε νικητές κι ας πούμε και χαμένοι. Κυκλοφορούν σκιές.
Οπλοφορούν κάρτιες κι όσα έχουν να σου πούνε ξυστορούν φωτιές. Τα μονοπάτια τους κοίταμε στα μάτια τους. Δεν ανταλλάσσουνε λόγια μόνο ματιές. Και κυκλοφορούν σκιές, οπλοφορούν κάρτιες κι όσα έχουν να σου πούνε ξυστορούν φωτιές. Τα μονοπάτια τους κοίταμε στα μάτια τους. Χειμώνας θα γίνουν όταν σηκωθούν κλωθιές. Κι αν έχουμε ένα μονάχα πολεμοφόδιο, είναι η καρδιά μας η τσαμπουκαλεμένη. Κόντρα στο καιρό, κόντρα σε κάθε εμπόδιο. Έχουμε νικητές κι ας έχουμε και χαμένοι. Κι αν έχουμε ένα μονάχα πολεμοφόδιο, είναι η καρδιά μας η τσαμπουκαλεμένη.